Είμαι ο Μιχάλης Γεωργιάδης, είμαστε στο Go Car και οδηγούμε τη Ferrari 296 GTS, έκδοση Spider, χωρίς οροφή. Την καλύτερη Ferrari όλων των εποχών, λένε πολλοί. Βαριά κουβέντα. Εσείς, για να μαθαίνετε τι λέει το Go Car, κάντε τώρα εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube. Έχουν κάτι ιδιαίτερο οι Ferrari Spider, μια επιπλέον δόση μελοδραματικού ναρκισσισμού που σου δίνει το δικαίωμα να σκεφτείς ότι ίσως οι προτεραιότητες να έχουν μετατοπιστεί, ότι ίσως να θυσιάζονται οι ποιοτικές λεπτομέρειες της οδικής συμπεριφοράς χάριν εντυπωσιασμού. Αλλά στο τέλος όλοι υποκύπτουν στην ακαταμάχητη γοητεία τους. Η GTS έχει το ίδιο αλουμινένιο πλαίσιο με την κουπέ έκδοση. Έχουν πάει σε τέτοιο επίπεδο την τεχνολογία των υλικών και της κατασκευής, της συγκόλλησης, που δεν τίθεται το παραμικρό θέμα ακαμψίας. Η 296 είναι 50% πιο ανθεκτική σε στρέψη και 8% σε κάμψη από την 488. Αισθητικά αυτό το υπέροχο ρετροφουτουριστικό σχήμα λειτουργεί το ίδιο καλά ανοιχτό ή κλειστό. Η γραμμή της οροφής είναι ταυτόχρονα διακριτή αλλά και αόρατη. Ακόμη και όταν το μικρό αλουμινένιο κάλυμα είναι αποθηκευμένο πίσω από τα καθίσματα, φαντάζεσαι τη ροή του αέρα να σφραγίζει οπτικά την καμπίνα. Το βάρος είναι αυξημένο μόλις κατά 70 κιλά. Τα μισά από αυτά είναι του μηχανισμού της ηλεκτρικής αναδιπλούμενης οροφής, η οποία είναι αρκετά στιβαρή ώστε να ανοικοκλίνει ακόμη και εν κινήσει με ταχύτητα ως 45 χιλιόμετρα την ώρα σε μόλις 14 δευτερόλεπτα. Τι απίστευτο μοτέρ! Τι απίστευτο μοτέρ έχουν φτιάξει! 2.900 κυβικά V6, περιεχόμενη γωνία 120 μοιρών, Hot V. Τα turbo βρίσκονται στη μέσα πλευρά του V για λιγότερο back pressure, πιο ελεύθερη εξάτμιση, μικρότερη διαδρομή των καυσαερίων σε όλο το κύκλωμα υπερτροφοδότησης. Άρα καλύτερη απόκριση και περισσότερη δύναμη και πιο ωραίο ήχο. Και τι ήχο! Στη 296 έχουν το hot tube εμπρός από τους καταλύτες και έτσι ο ήχος έρχεται μέσα στην καμπίνα πιο ουσιαστικός, όχι πιο δυνατός, αλλά μπορείς να καταλάβεις όλα τα στοιχεία της ενορχήστρωσης. Το μέταλλο από τον V6, το φύσμα της τουρμπίνης, είναι και οι σκάστρες, είναι εκπληκτικός. Το TMA, η μονάδα που ελέγχει τη συνεργασία του θερμικού μοτέρ με το ευρετικό σύστημα, έχει εξελιχθεί in-house. Παρά την προσθήκη λοιπόν του ευρετικού συστήματος, το μήκος του drivetrain έχει αυξηθεί μόνο 5,5 εκατοστά. Η λειτουργία, η μετάβαση από το ηλεκτρικό στο ευρετικό είναι seamless. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Από την αριστερή πλευρά του τιμονιού ελέγχεις τη συνεργασία του ηλεκτρικού κινητήρα, του υβριδικού συστήματος με το θερμικό μοτέρ. Από τα δεξιά, από το μανετίνο, επιλέγεις το πρόγραμμα οδήγησης όπως πάντα. Πιέζοντας ένα κλικ μέσα έχεις την έξτρα ρύθμιση της ανάρτησης για δρόμο που είναι σαν αυτόν, που μοιάζει περισσότερο με ειδική παρά με πίστα. Είναι απίστευτο πως ισιώνει τα πάντα, πως βάζει τη δύναμη κάτω. Η 296 έφερε στη Ferrari ένα ακόμα σημαντικό αρκτικόλεξο, το 6W CDS 6-Way Chassis Dynamic Sensor.
Το Six-Way CDS μετρά την επιτάχυνση και την ταχύτητα περιστροφής του αυτοκινήτου σε 3 άξονες: διαμήκη, εγκάρσιο και κατακόρυφο, και αναλόγως ρυθμίζει τη λειτουργία του ABS EVO και το συνδυασμό του eDiff με το 8ης γενιάς E-Side Slip Control, το σύστημα που ελέγχει το κλείστημα της ουράς και σε βοηθάει να απολαύσεις την οδήγηση στον ανοιχτό δρόμο, αλλά και να πας πιο γρήγορα στην πίστα. Δεν υπάρχει αυτοκίνητο που να μπορεί να αλλάξει τόσο απαιτητικά την κινητική του κατάσταση μέσα σε τόσο λίγο χώρο και χρόνο, σε τόσα λίγα μέτρα. Τουλάχιστον όχι αυτοκίνητο που να βγαίνει στον δρόμο. Το ABS EVO με την έξτρα λειτουργία πρόβλεψης του grip, ειδικά των πίσω τροχών, πιέζει τον οδηγό σε ένα απίστευτο όριο λειτουργίας των φρένων. Πάντα φρενάρεις και έχει κι άλλο. Ρυθμίζει συνέχεια το πεντάλ για να είναι ακριβώς εκεί που πρέπει, η διαδρομή του να είναι πάντα ίδια, αλλά ταυτόχρονα είναι σαν σε κάθε στροφή, σε κάθε φρενάρισμα, να ανεβάζει το όριο της πρόσφυσης, να μικραίνει την απόσταση του φρεναρίσματος και να ανεβάζει το όριο της πρόσφυσης μέσα στη στροφή. Απίστευτος κινητήρας. Απίστευτος κινητήρας, δεν το χορταίνεις ποτέ αυτό το πράγμα. 830 άλογα ο συνδυασμός του V6 και του υβριδικού συστήματος. Κάνει 0% σε 2,9, τελική 330. Και έχει φανταστική απόκριση. Οι τουρμπίνες είναι μικρότερες σε σχέση με την 488 για λιγότερη αδράνεια. Είναι μόνο scroll τεχνολογίας, γιατί έτσι κι αλλιώς αν υποθέσουμε ότι υπάρχει κάποιο κενό στην απόκριση, έχετε να το γεμίσει το ηλεκτρικό μοτέρ. Έχει μικρές αλλαγές στην ανάρτηση για να διαχειριστεί αυτά τα 70 επιπλέον κιλά στις ρυθμίσεις στον αμορτισέρ, και για κάποιο λόγο, τουλάχιστον στον δρόμο, μου φαίνεται καλύτερη. Μου φαίνεται πιο γλυκιά, πιο φιλική. Με την αφαίρεση της οροφής, η 296 φαίνεται σαν να απαλλάχθηκε από το βάρος της ευθύνης, της τελειότητας. Είναι 8 δέκατα πιο αργή από την κλειστή στο Φιωράνο. Έχει αυτά τα 70 κιλά παραπάνω. Ας πούμε ότι είναι κάποια λατώματα, αλλά δεν φαίνεται να τη νοιάζει. Είναι κάποια που νοιάζεται να περνάει καλά με τον τυχερό που κάθεται πίσω από το τιμόνι της. Οπότε είμαι πολύ κοντά στο να συμφωνήσω ότι ίσως και είναι η καλύτερη όλων των εποχών. Απίστευτο. ...180 παλμούς. Απίστευτο. Είναι το αυτοκίνητο που μπορεί να σε κάνει να χαμογελάσεις και να κλάψεις από φόβο, να νιώσεις ανεπαρκής ως οδηγός και οδηγάρα ταυτόχρονα, στην ίδια βόλτα, στα ίδια 5 χιλιόμετρα. Απίστευτο. The end.